Πάμε να δούμε πώς μπορούμε εύκολα να δημιουργήσουμε animations χρησιμοποιώντας το Unity Animator. Αρχικά, κάνουμε import το sprite μας, στο οποίο έχουμε ήδη χωρίσει τα κομμάτια στα οποία θέλουμε να δώσουμε κίνηση. Επιλέγουμε το sprite και από τον inspector αλλάζουμε το sprite mode από single σε multiple. Πατάμε apply και στη συνέχεια ανοίγουμε το sprite editor. Από εδώ μπορούμε να χωρίσουμε το sprite σε κομμάτια. Αυτό μπορεί να γίνει χειροκίνητα ή αυτόματα πατώντας το κουμπί slice. Αυτό το μπλε κυκλάκι που βλέπουμε σε κάθε κομμάτι που κόψαμε είναι το κέντρο περιστροφής. Μόλις τελειώσουμε, πατάμε apply. Μετά μπορούμε να κλείσουμε το sprite editor και να σύρουμε τα κομμάτια μας στη σκηνή. Μα για μισό λεπτό. Αφού αλλάξαμε το κέντρο περιστροφής, γιατί το κεφάλι περιστρέφεται από το κέντρο και όχι από εκεί που το ορίσαμε? Πολύ απλά, άλλαξε αυτό το toggle από center σε pivot. Καλό είναι επίσης να δημιουργήσουμε ένα κενό game object και να το θέσουμε ως parent όλων των κομματιών μας, καθώς και να τα ονομάσουμε σωστά για καλύτερη οργάνωση. Τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε animation. Αν δεν βλέπεις το παράθυρο animation, πήγαινε στο μενού Window, Animation, Animation. Μπορείς να σύρεις αυτό το παράθυρο και να το τοποθετήσεις όπου θέλεις στην οθόνη. Τώρα επιλέγουμε το αντικείμενό μας και πατάμε Create. Αφού δώσουμε ένα όνομα στο animation, βλέπουμε αυτό το timeline. Εδώ γίνεται όλη η μαγεία. Πατάμε αυτό το κόκκινο κουμπί για να ξεκινήσει η καταγραφή της κάθε μας κίνησης. Ας πούμε ότι θέλουμε το κεφάλι να κατέβει μετά από μισό δευτερόλεπτο. Αυτά τα διαμαντάκια δείχνουν την αλλαγή της κατάστασης. Είτε πρόκειται για κίνηση, είτε για περιστροφή, είτε για οποιαδήποτε άλλη αλλαγή. Όμως, όπως βλέπεις, η κίνηση είναι κάπως απότομη. Για να τη γλυκάνουμε, μπορούμε να κάνουμε την αρχική θέση copy-paste στο τέλος του animation για ένα πιο ομαλό αποτέλεσμα. Και αυτό ήταν. Εύκολη και γρήγορη δημιουργία animation με το Unity Animator. Αυτό μπορεί να εφαρμοστεί σε οτιδήποτε μέσα στο project σου, από το βασικό χαρακτήρα μέχρι ένα δεντράκι στο background.